βγήκαμε έξω, περιοχή Σαν Τέλμο, Buenos Aires. Είναι ωραία. Είναι μια πολύ ευχάριστη γειτονιά. Να πούμε ότι έχουμε πολύ κόσμο ο οποίος έχει βγει έξω να κάνει βολτούλα. Έχουμε κάτι σαν πεζόδρομο, αλλά δεν είναι πεζόδρομος. Είναι καλτερίμι, είναι δρόμος που φιλοξενεί αυτοκίνητα, ποδήλατα, πεζούς, λίγο απ' όλα. Αλλά επειδή είναι καλτερίμι, σου δίνει την εντύπωση ότι είναι πεζόδρομος και επειδή δεν έχει κίνηση αυτή τη στιγμή, βλέπουμε πολλούς πεζούς να περπατάνε εδώ. Υπάρχει ένα ευχάριστο έτσι, κλίμα, θα έλεγα. Λίγο κρύο, θα έλεγα. Ναι, εγώ βέβαια το βρίσκω αυτό που λένε εδώ στην Αργεντινή και στα Ισπανικά γενικότερα, φρέσκο το λένε. Δηλαδή δεν είναι ακριβώς κρύο, είναι δροσερό. Ναι, εμείς πήραμε βέβαια μια ζακέτα γιατί θα μείνουμε μέχρι αργά έξω και λογικά θα πέσει περισσότερο η θερμοκρασία αργότερα. Ναι. Αλλά τώρα νομίζω ότι κατευθυνόμαστε προς ένα παζάρι που λέγεται Στην αγορά του Σαν Τέλμο. Παζάρι Σαν Τέλμο, φέρεια. Εκεί πουλάνε παλιά αντικείμενα κυρίως, αντίκες. Εδώ βλέπουμε άλλο ένα μαγαζί με αντικείμενα έτσι παλιότερα. Φτάσαμε ήδη και εκτός από εστιατόρια βλέπω και τα παλιά αντικείμενα στα οποία αναφερόμουν προηγουμένως. Επίσης έχει σκουλαρίκια και βραχιόλια εδώ μπροστά μας. Παλιότερα είχαμε δει και ταγκό να χορεύουν εδώ. Ναι, εδώ σε αυτή την πλατεία έχει συχνά ένα ντουέτο, ζευγάρι ας πούμε χορευτών που χορεύουν ταγκό. Πολύ ωραίο έτσι και πολύ παραδοσιακό. Φαντάζομαι ότι θα το συναντήσουμε ξανά και σήμερα, γιατί πλησιάζουμε ακριβώς στον τόπο του εγκλήματος, εκεί όπου βρισκόμασταν και πέρυσι, φυσικά που επισκεφθήκαμε τον Buenos Aires. Ήρθαμε λίγο αργά βέβαια. Ναι, είναι απόγευμα. Είναι όντως λίγο αργά. Βέβαια δεν νομίζω ότι αλλάζουν πολλά εδώ. Πιστεύω ότι κάθε μέρα έχουν ανθρώπους οι οποίοι χορεύουν ταγκό. Βέβαια δεν ξέρω αν είναι μόνο Παρασκευή, Σάββατο, Κυριακή ή αν είναι και καθημερινές. Δεν θυμάμαι για να είμαι ειλικρινής. Αυτή τη στιγμή βλέπουμε εδώ διάφορα κοσμήματα, προϊόντα, stand. Αυτό το κλασικό φαινόμενο επίσης που βλέπουμε εδώ στο δεξί μας χέρι με τα μαχαίρια στο Buenos Aires. Δεν καταλαβαίνω πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν άνθρωποι που πουλάνε τέτοια μαχαίρια, μπαλτάδες κλπ. Χάσα από μάχαιρα. Ναι, θα περιμέναμε να μην επιτρέπεται, να θεωρείται επικίνδυνο, αλλά από ό,τι φαίνεται το επιτρέπουν οι αρχές. Άμα θέλεις, μπορείς να σκοτώσεις κάποιον και με ένα πυρούνι. Έλα, Τι θα κάνουμε, θα απογορεύσουμε τα πυρούνια. Ναι, αλλά τα μαχαίρια δεν ξέρω. Όπως και να έχει. Λοιπόν, βλέπουμε διάφορα προϊόντα. Προηγουμένως είδαμε και μικρά συλλεκτικά είδη, ας πούμε μικρά αυτοκινητάκια και διάφορα άλλα. Εδώ έχουμε κάποια ρούχα που μάλλον είναι μεταχειρισμένα. Εναλλακτικά βεβαίως, επίσης πολύχρωμα πουκάμισα και άλλα. Εδώ λέγεται Plaza Dorrego η πλατεία Dorrego. Έχουμε κάποιους ανθρώπους που ετοιμάζονται να παίξουν μουσική live. Έχουμε τραπεζάκια με ομπρελίτσες από πάνω, ανθρώπους που κάθονται και πίνουν την πυρίτσα τους. Κάποιοι μάλιστα έχουν φέρει και βιβλία και διαβάζουν. Εδώ και άλλα ρούχα και άλλα προϊόντα, αυτά είναι πιπάκια, έχουμε διάφορα από αυτά τα, ας πούμε, τα sticks που παράγουν αυτή την μυρωδιά για τους εσωτερικούς χώρους. Εδώ έχουμε βραχιολάκια, δερμάτινα ή τέλος πάντων σαν δερμάτινα. Εδώ έχουμε κάποιους πίνακες, πορτοφόλια. Να πούμε ότι αυτοί οι πίνακες στο αριστερό μας χέρι, τα καδράκια, φαίνεται να είναι τυπωμένες εικόνες που μάλλον τις τυπώνουν με υπολογιστή. Κάτι τέτοιο φαντάζομαι και τα πουλάνε εδώ. Έχουμε κοσμήματα. Έχουμε και κάποια sticks για άλλη μια φορά εδώ στο δεξί μας χέρι. Γι' αυτό μυρίζει ωραία, Ναι, όντως κάποιος έχει ανάψει μερικά stick και μυρίζει πολύ ωραία. Κολλιέ βλέπουμε. Ναι, μενταγιόν φτιαγμένα από διάφορα υλικά. Εδώ θα έχει συναυλία τώρα. Ναι, και βλέπουμε ότι έχουμε happy hour, 2 μπύρες για 6.500 πέσος και αρχίσανε. Έξω από την πλατεία έχουμε ακόμα μερικούς πάγκους, πουλάνε βιβλία, πουλάνε λαδάκια, τσάντες και κλασικά βραχιολάκια. Εδώ έχουμε και λουριά για σκύλους και μπλούζες ποδοσφαιρικές. Αλλά πάμε να δούμε τι άλλο έχει να μας δείξει αυτή η περιοχή. Εκτός από αυτά τα πολύχρωμα προϊόντα, βλέπουμε από τα μπλουζάκια και τις ωραίες μυρωδιές και μουσικές που ακούμε.
Τώρα πάμε να μπούμε στην Iglesia de San Pedro Telmo. Εδώ στο San Telmo, ένα απίστευτο κτίριο. Να πούμε ότι χτίστηκε αρχικά το 1734 από τους Ιησουίτες με λίγο διαφορετικό όνομα. Ήταν η Iglesia de Nuestra Señora de Belén. Έχουμε ένα κτίριο το οποίο χαρακτηρίστηκε Monumento Histórico Nacional, δηλαδή ιστορική σημασίας κτίριο, το 1942. Por las intenciones de Alejandra y sus hijos, por la salud de Carlos, el padre Eduardo, Elena, Liliana, Héctor Gerardo, Darío, Adriana. Και τώρα προχωράμε, πηγαίνουμε προς το Puerto Madero, το οποίο είναι γύρω στα 10 λεπτά μακριά. Ναι, περίπου 10 λεπτάκια, σε λίγο θα φτάσουμε. Μας αρέσει πολύ το Puerto Madero. Γι' αυτό αποφασίσαμε να πάμε για μια απογευματινή βολτούλα την τελευταία μέρα που βρισκόμαστε εδώ στο Buenos Aires. Και τώρα περνάμε έξω από το Υπουργείο Γεωργίας, Κτηνοτροφίας και Αλληλείας, ένα πολύ όμορφο κτίριο, επιβλητικό. Απ' έξω βέβαια παρατηρούμε και κάτι πολύ ενδιαφέρον, έχουμε κάτι παγκάκια που μοιάζουν με καναπέδες και ένα τεράστιο σκύλο που περνάει αυτή τη στιγμή κάνοντας τη βόλτα του. Είναι και ένα στρώμα, κάποιος θυμάται. Κάποιοι άνθρωποι όντως έχουν αφήσει τα πράγματά τους εκεί, οι οποίοι μάλλον είναι άνθρωποι που μένουν στο δρόμο. Το έχουμε παρατηρήσει αυτό ότι όντως υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι που κοιμούνται στον δρόμο, μένουν στον δρόμο, όπως και στις άλλες μεγάλες πρωτεύουσες που έχουμε επισκεφτεί εδώ στην Λατινική Αμερική, στο Σαν Πάολο. Λονδίνο. Και στην Ευρώπη δυστυχώς, ναι, και στην Ελλάδα φυσικά είναι ένα φαινόμενο. Εδώ να πούμε ότι αυτοί οι καναπέδες, μάλλον τα παγκάκια, συγγνώμη, μοιάζουν με καναπέδες. Να σας δείξω κάτι πολύ ενδιαφέρον. Αισθάνεστε ότι θα καθίσετε κάπου πολύ μαλακά, αλλά αυτό είναι πολύ σκληρό, δηλαδή άμα το χτυπήσετε με το χέρι σας θα πονέσετε. Είναι σαν πέτρινο, αλλά κάπως δημιουργεί την εντύπωση, την ψευδαίσθηση ότι είναι καναπές μαλακός και κάτσε και λες «Αχ, τι καναπές είναι αυτός, πονάει». Και τώρα περνάμε έξω από ένα εντυπωσιακό κτίριο, το Πολυτεχνείο. Ναι, είναι το Πολυτεχνείο του Buenos Aires, το οποίο είναι πραγματικά υπέροχο, έτσι, είναι τεράστιο κτίριο. Σου δίνει λίγο την εντύπωση ότι βρίσκεσαι έξω από τον Παρθενώνα, με την χαρακτηριστική αυτή αρχιτεκτονική έντονα επηρεασμένη από την Ιταλία. Κύονες. Ναι, τεράστιοι. Πραγματικά, να τα λέμε όπως είναι, Facultad de Ingeniería, στην πραγματικότητα μεταφράζεται σε τμήμα μηχανικών. Αλλά εδώ λέει ότι δεν έχουν αξιοπρεπείς μισθούς. Ναι, έχουν μια φύσα η οποία λέει «Sin salarios dignos, la UBA», δηλαδή Universidad de Buenos Aires no funciona. Δηλαδή, αν δεν έχουμε αξιοπρεπείς μισθούς, δεν μπορεί να λειτουργήσει το πανεπιστήμιο. Να πούμε ότι οι μισθοί στην Αργεντινή είναι αρκετά χαμηλοί. Ενδεχομένως να μιλάμε για γύρω στα 750 ευρώ για έναν καθηγητή πανεπιστημίου εδώ, ανάλογα φυσικά με τις ώρες που διδάσκει. Εδώ έχουμε μιλήσει προσφάτως με ανθρώπους που μας έχουν πει ότι ο νέος πρόεδρος, ο Μιλέι, κάνει αρκετές μεταρρυθμίσεις, αρκετές αλλαγές. Φαίνεται οι άνθρωποι να έχουν πίστη, να περιμένουν τέλος πάντων, να έχουν την υπομονή, να δούνε τι θα γίνει με όλο αυτό. Δεν έχουμε δει αρνητικές αντιδράσεις μέχρι τώρα, με εξαίρεση τους ανθρώπους οι οποίοι είναι συνταξιούχοι, οι οποίοι πραγματικά έχουν πολύ χαμηλή σύνταξη. Μιλάμε για λίγο πάνω από 200 ευρώ αυτή τη στιγμή και πάσχουν. Αυτό εδώ τι είναι? Εδώ έχουμε κάτι το οποίο είναι από το Halloween, το οποίο πρόσφατα πέρασε από εδώ και άφησε το στίγμα του. Αυτά τα σπρέι τα κλασικά με τον αφρό τέλος πάντων που αφήνουν και κομφετί. Κομφετί, διάφορες βρωμιές. Ναι. Πάντως βλέπουμε και ένα άγαλμα εδώ. Να πούμε επίσης ότι ο πληθυσμός του Buenos Aires είναι γύρω στα 3 εκατομμύρια. Ναι, μιλάμε για την πόλη του Buenos Aires τώρα ότι είναι περίπου 3 εκατομμύρια, αλλά αν πάρουμε ολόκληρη την περιφέρεια του Buenos Aires μιλάμε για περίπου 15 εκατομμύρια, δηλαδή ας πούμε περίπου τον πληθυσμό της Ελλάδας συν όλων των Ελλήνων που βρίσκονται στον κόσμο αυτή τη στιγμή, δηλαδή όλοι μαζί οι Έλληνες στον κόσμο, είναι περίπου, μιλάμε για τον πληθυσμό περίπου της περιφέρειας του Buenos Aires. Εδώ βλέπουμε έναν ενδιαφέρον κάδο, γκρι κάδο, τεράστιο. Δεν έχω δει τέτοιους κάδους στην Ελλάδα. Ναι. Αλλά ένα άλλο στατιστικό στοιχείο που έψαξα χθες, γιατί συζητούσαμε με τον άνθρωπο που μας έφερε στο σπίτι, τον ταξιτζή μας, τον οδηγό Uber δηλαδή, συζητούσαμε και είδα στο ίντερνετ ότι η Αργεντινή έχει το μέγεθος της Κολομβίας επί 2,4 φορές. Περίπου τόσο όντως, δηλαδή μιλάμε για σχεδόν 2,5 φορές την έκταση της Κολομβίας, παρόλο που ο πληθυσμός είναι ίδιος, μιλάμε για περίπου 50 εκατομμύρια ανθρώπους συνολικά. Άρα έχει περισσότερο χώρο εδώ.
Εδώ ναι, έχουμε μεγαλύτερη έκταση στην Αργεντινή και ιδίως αν λάβουμε υπόψη μας ότι η Κολομβία έχει και ένα κομμάτι του Αμαζονίου. Πρακτικά αυτό που σημαίνει είναι ότι έχουμε τεράστιες εκτάσεις, αχανείς εκτάσεις στην Αργεντινή, οι οποίες δεν είναι κατοικημένες, είναι υπερβολικά αραιοκατοικημένες. Όντως είχαμε ένα έντονο φαινόμενο αστικοποίησης εδώ στο Buenos Aires με πολλούς μετανάστες που ήρθαν και κατοίκησαν, ας πούμε, εδώ, μείνανε στο Buenos Aires τον περασμένο αιώνα από την Ευρώπη, κάποιοι από την Ασία φυσικά, μιλάμε και για Ρώσους, Ουκρανούς και άλλους λαούς που ήρθαν εδώ. Αλλά όπως και να έχει, όντως το παρατηρήσαμε αυτό ότι στο Τσάκο, για παράδειγμα, που βρισκόμασταν προηγουμένως πριν έρθουμε στο Buenos Aires και στην πόλη Κορριέντες, είναι πολύ πιο αραιοκατοικημένες περιοχές και τα κτίρια πολύ πιο χαμηλά, πολύ πιο βιώσιμα θα λέγαμε, γιατί εδώ στην πόλη του Buenos Aires έχουμε όντως αρκετές ομοιότητες με την Ευρώπη, όπου υπάρχει ένας κορεσμός και έντονη αστικοποίηση. Και έχει ένα από τα μεγαλύτερα λιμάνια της Λατινικής Αμερικής, μαζί με το Ρίο ντε Τζανέιρο. Ναι, όντως. Και γι' αυτό φυσικά ήταν και η επιλογή πολλών Ελλήνων, οι οποίοι μετακόμισαν εδώ ψάχνοντας ένα καλύτερο μέλλον και όντως το βρήκανε πολλοί. Έχουμε πολλούς ανθρώπους οι οποίοι ήρθαν από την Ελλάδα, μιλάμε για τώρα μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, εκεί οι οποίοι ήρθαν εδώ ψάχνοντας ένα καλύτερο αύριο, ένα καλύτερο μέλλον και όντως κάποιοι από αυτούς πλούτησαν. Να πούμε ότι ένας από τους ανθρώπους φυσικά τους πιο γνωστούς που ήρθαν εδώ και έκαναν την περιουσία τους στην Αργεντινή ήταν ο Ωνάσης, ο οποίος φυσικά έκανε πάρα πολλά πράγματα, μεταξύ άλλων μιλάμε για καπνοβιομηχανία, μιλάμε για πλοία, εφοπλιστής. Εδώ είναι ένα φανάρι, το φανάρι παρατηρούμε ότι εδώ είναι λευκό και κόκκινο και όχι πράσινο και κόκκινο. Εκτός αν έχω αχρωματοψία, δεν είμαι σίγουρος. Όχι, λες να έχω κι εγώ αχρωματοψία. Ο παππούς μου είχε αχρωματοψία, ο παππούς μου από την Αγγλία είχε ένα θέμα εκεί με το πράσινο και το μπλε. Ας πούμε ότι έβλεπε κάτι ανάμεσα, μιλάμε για κάτι σαν γκρι. Εγώ δεν το έχω, από ό,τι ξέρω, όπως το ξέρω. Εγώ πώς μπορώ να ξέρω ότι το δικό μου πράσινο είναι το δικό σου πράσινο? Αυτή είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Είναι μια ερώτηση που γίνεται πολλές φορές πολύ συχνά. Δηλαδή, καταλαβαίνεις τι εννοώ, ότι εμένα με δίδαξαν εξ αρχής ότι αυτό είναι το πράσινο, ας πούμε, αλλά εσύ να σε δίδαξαν ότι αυτό είναι το κόκκινο. Ναι, η αλήθεια είναι ότι αυτό το ερώτημα, αν δεν κάνω λάθος, αν θυμάμαι καλά, έχει να κάνει με τον όρο qualia, τον λατινικό όρο qualia, όπου μιλάμε για κάποιες πολύ λεπτές διαφοροποιήσεις στην ποιότητα κάποιων πραγμάτων και αφορά την αντίληψη των χρωμάτων, την αντίληψη των γεύσεων, των ήχων και δεν μπορούμε να είμαστε σίγουροι ποτέ φυσικά αν όντως όλοι αντιλαμβανόμαστε τα πράγματα με ακριβώς τον ίδιο τρόπο. Να πούμε ότι το φανάρι εδώ έχει ανάψει, είναι άσπρο, όχι πράσινο, έχει ανάψει για τους πεζούς. Περνάμε και ταυτόχρονα περνούσαν και τα αυτοκίνητα, τα οποία βέβαια σταμάτησαν και μας περίμεναν να περάσουμε τη διάβαση μέχρι να περάσουν και αυτά. Εδώ έχουμε ένα κυκλίδωμα το οποίο είναι τρέξε. άσπρο με κόκκινο. Περάσαμε νωρίτερα σήμερα από εδώ. Έχουμε και ράγες τρένου ακριβώς από πίσω. Για κάνε μια δοκιμή, κλείσε τα μάτια και πέρνα. Περνάει από εδώ. Κοιτάξτε, θα σας κάνω τη χάρη να περιμένω εδώ και θα τραβήξουμε ένα βίντεο να δούμε αν θα περάσει τρένο. Πάντα στο βάθος βλέπω ψηλά κτίρια, αρκετά. Είναι το χαρακτηριστικό του Puerto Madero. Βλέπουμε λοιπόν στο βάθος κτίρια πιο μοντέρνα, κατασκευές που θυμίζουν τα σύγχρονα condominium της Λατινικής Αμερικής, πολύ ψηλά κτίρια τα οποία έχουμε. Εδώ έχουμε και μια γέφυρα φυσικά, από κάτω περνάνε οχήματα, από πάνω περνάνε οι πεζοί, εμείς δηλαδή. Στο βάθος λοιπόν βλέπουμε το Puerto Madero, χτίζονται κτίρια ακόμη, πολύ ψηλά κτίρια, μιλάμε για 15 με 20 ορόφους. Βλέπουμε ότι χτίζονται κάποια αυτή τη στιγμή, είναι στα τούλα, αν θέλετε. Το έχουμε παρατηρήσει και σε άλλα μέρη στην Ασουνσιόν προηγουμένως που βρισκόμασταν. Έχουμε έντονη ανάπτυξη, πολλά κτίρια τα οποία χτίζονται αυτή τη στιγμή. Πολύ θετικό, ας πούμε, από μία μεριά αυτό, γιατί σημαίνει ότι υπάρχει ανάπτυξη. Όταν βλέπουμε κτίρια να χτίζονται. Εμένα δεν μου αρέσει αυτή η ανάπτυξη. Φυσικά, ναι, εννοείται ότι από την άποψη ότι γεμίζουμε ένα χώρο με κτίρια, θα αλλάξει και την όψη της πόλης αυτό, γιατί όσο γεμίζει κτίρια, βλέπεις κτίρια γύρω σου. Είναι άσχημο από τη μία, από την άλλη όμως, όταν δεν χτίζονται καθόλου κτίρια, σημαίνει ότι υπάρχουν προβλήματα στην οικονομία. Να χτιστούν κτίρια από φυσικά υλικά, θα μου άρεσε πάρα πολύ αυτό να το δω. Ναι. Ή έτσι λίγο πιο όμορφα αισθητικά, αυτά είναι σαν κονσερβοκούτια μερικά από αυτά. Η αλήθεια είναι ότι και εμένα προσωπικά δεν με εντυπωσιάζουν καθόλου αυτά τα κτίρια που είναι έτσι, ας το πούμε, τετραγωνισμένα, ορθογωνιοποιημένα, δεν ξέρω πώς να τα χαρακτηρίσω. Υπάρχει μια έλλειψη γούστου, κατά τη γνώμη μου, ενώ όταν έχουμε κτίρια που είναι έτσι λίγο πιο καμπύλα, με καλύτερες γωνίες, με τραβάνε λίγο περισσότερο, ναι.
Ωραία. Και εδώ περνάμε τη διάβαση. Εδώ περνάμε με κόκκινο. Εντάξει, Αλλά είναι πράσινο. Το ξέραμε, το είχαμε Αυτό προβλέψει. θυμίζει λίγο Αγγλία το κτίριο. Αυτό το κτίριο μου θυμίζει, ναι, φυσικά Αγγλία, Ολλανδία, Βόρεια Ευρώπη. Μου θυμίζει λίγο φυσικά και την Mar del Plata. Εκεί έχουμε κάποια κτίρια που μοιάζουν με αυτό και το καζίνο της πόλης Mar del Plata που επισκεφθήκαμε πέρυσι. Εντάξει, υπάρχουν πολλά κτίρια που είναι έτσι με αυτό το στυλ με τα τουβλάκια. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι χαρακτηριστικό ενός συγκεκριμένου μέρους. Στο Περού να πούμε ότι έχουμε πολλά κτίρια τα οποία για κάποιο λόγο μένουν στα τούβλα, δεν έχουμε σοβάτισμα, δεν έχουμε από πάνω δηλαδή έτσι κάποια απόπειρα να τα καλύψουν για κάποιο λόγο. Τα βασικά, δηλαδή τα τούβλα είναι τα βασικά. Τώρα από άποψη αισθητικής δεν μας ενδιαφέρει και πάρα πολύ. Μάλλον δεν τους ενδιαφέρει πάρα πολύ στο Περού, γιατί όντως παρατηρήσουμε πολύ έντονα. Εδώ πρέπει να είναι κάποια εξάτμιση, εξαερισμός, συγγνώμη, όχι εξάτμιση. Είναι κάποιο είδους εξαερισμός. Εδώ βλέπουμε και μια μεγάλη κατασκευή, κίτρινη με λωρίδες, κίτρινες και μαύρες. Εδώ έχουμε ποδήλατα τα οποία μάλλον τα νοικιάζουν, ονομάζονται Eco Bici, δηλαδή ας πούμε σαν Eco Bike, αλλά στα ισπανικά. Απέναντι έχουμε λοιπόν το Puerto Madero. Ας πάμε λίγο μέχρι την άκρη να δούμε μια ματιά εκεί. Πώς φαίνεται απέναντι. Ναι. Πρακτικά θα δούμε ότι έχουμε και ένα μικρό ποταμάκι, ας πούμε, αν θέλετε. Έχουμε δηλαδή νερό, το οποίο δεν θα μας επιτρέψει να περάσουμε απευθείας απέναντι, θα χρειαστούμε γέφυρες. Υπάρχουν κάποιες γέφυρες που θα μας επιτρέψουν να περάσουμε. Στη γωνία βλέπω Starbucks Coffee. Έχουμε δει αρκετά Starbucks εδώ στο Buenos Aires. Έχουμε λοιπόν πολλά καταστήματα της Starbucks, βέβαια δεν ξέρουμε τις τιμές. Απέναντι κτίρια τα οποία είναι πολύχρωμα. Πού είναι, δεν το βλέπω. Εκεί στην βάση. Μήπως φαντάζεσαι χρώματα? Δεν φαντάζομαι καθόλου χρώματα, τα είδα. Να πούμε ότι από εδώ μπορούμε να κατέβουμε. Ωραία, ας και κατέβουμε. σιγά σιγά να κινηθούμε προς το Puerto Madero που είναι ακριβώς απέναντι. Με ελκύει το νερό. Ναι. Αλλά τα πολύχρωμα κτίρια δεν βλέπω. Εκεί στο βάθος θα εννοείς ένα πολύχρωμο κτίριο? Εννοώ ότι υπάρχει ένα κτίριο ακριβώς κάτω από αυτό το. Ένα κτίριο. Αχα. Από αυτό το ψηλό κτίριο που είναι σαν κοντομίνιουμ. Αλλά επίσης λίγο πιο δεξιά έχουμε και άλλο κτίριο που το πλάι του όλο έχει καλυφθεί με χρώματα. Και βλέπουμε δηλαδή ανάμεσα σε 1000 κτίρια ότι 2 έχουν λίγο χρώμα. Δηλαδή, βλέπουμε εκείνο εκεί το κτίριο, άμα μπορέσω να κάνω zoom. Μισό λεπτάκι. Γιατί θολώνει, ορίστε. Το έκανα. Αυτό. Και λίγο πιο δεξιά θα δεις ότι έχουμε κι άλλο. Το οποίο είναι καλυμμένο. Εννοείται, τέλειο είναι. Ναι. Κοίταξε, πάντως μου αρέσει το νερό, μου αρέσει το συγκεκριμένο τοπίο. Είναι ένα μέρος όπου μπορείς να κάνεις τη βόλτα σου, χωρίς να ακούς ήχους αυτοκινήτων και φορτηγών να περνάνε. Και λίγο Άμστερνταμ εδώ, έτσι με το νεράκι, με τα ας πούμε κανάλια του Άμστερνταμ. Έχουμε μια ομοιότητα. Ναι. Αλλά εγώ δεν ερχόμουν εδώ. Δεν είπαμε ότι θα πάμε στο Puerto Madero. Ναι, στο Puerto Madero πηγαίνουμε. Ακριβώς απέναντι από εδώ θα είναι το κομμάτι του Puerto Madero. Εδώ έχουμε το ποτάμι Darsena Sur. Αυτό εδώ, Ρίο Darsena Sur, ναι, ακριβώς. Που σημαίνει το νότιο Darsena. Και αρκετές γέφυρες που σου επιτρέπουν να περάσεις απέναντι στην νήσο de Marchi. Νερό, τα κτίρια στο βάθος και από την άλλη μεριά έχουμε το ίδιο τοπίο. Επίσης νερό, επίσης κτίρια. Μ' αρέσει.